Λοιπόν, Μάκη, σήμερα θα κάνουμε το slip and slide. Βασικά αυτή είναι μια πρόκληση που πρέπει να γλιστράς. Θα καταλάβετε, είναι μια μαλακιά. Ναι. Πάμε, πάμε. Σώμα τη μάνα! Make the ground shake. Είσαι έτοιμος παλαιοπούς? Εγώ το καμάω της μάνας. Έτσι καμάω περισσότερο. Εγώ το καμάω πιο άγρια. Βαδέλη, σε γάμψω. Νανού! Θα πας καλά! Θα μου κάνεις τα αρχίδια, έλα! Hello from the other side. Γιατί μου δώσετε αυτή την μπάρα, αρχίδια? Λοιπόν, εγώ τώρα θα κάνω tackling και θα το βάλω. Make the ground shake. Ήταν τόσο καλό! Λένε ότι αυτό το δεξί ποτέ δεν είναι στοχή. Λένε... Δεξιά γάμου. Δεξιά γάμου. Έλα ρατσίδι! Άρε βλάκα! Ρε μαλάκα, τι στον κόλο! Αυτό παίζει την μπάλα με τα γυαλιά ρε μαλάκα. Πάτα τα ρε μαλάκα! Α, χτύπησα μαλάκα! Κεραστέ, τι είναι? Κάνω! Fuck! Αμέ! Μαλάκα! Τέλειωσε τσίκα. Ναι. Ωραία. Πέντε, 4, 3, 2, 1. Να μ' αγαπάς, να σ' αγαπώ.